Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Μεγάλη σφιχτή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και βεβαίως στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ όλους για την αγάπη, την εκτίμηση και την εμπιστοσύνη σας. Να είστε όλοι καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και όσο και αν το προσπαθώ, τις ενέργειες όλων σας είναι αδύνατον να τις πιάσω γιατί είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Πόσα θα σου έλεγε, τι θα σου έλεγε, μία εξομολόγηση εδώ σήμερα έχουμε. Μια βαθιά εξομολόγηση σήμερα, αν είχε το θάρρος ή μπορεί να δούμε ότι θα το έχει το θάρρος. Εδώ είμαστε όλα μαζί, παρεούλα θα τα δούμε. Πάμε να επιλέξετε. Πορτοκαλί ασβεστίτη αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε εδώ για εξομολογήσεις. Μεγάλες εξομολογήσεις. Προφανώς από κάποιον άνθρωπο που θα βάλετε στο μυαλό σας, έτσι. Όχ. Ζόρικα ξεκινάμε με την κάρτα του διαβόλου. Είστε εγκλωβισμένοι σε μια δύσκολη κατάσταση, Πιθανότατα είναι κάποιος άνθρωπος τον οποίον έχετε στο μυαλό σας διαρκώς, ξανά. Προφανώς δεν σας έχει φερθεί καλά για να είστε σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Να ξέρετε, έτσι, ανεξαρτήτως του τι θα δούμε, όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να ακούσετε αυτό που σας λέω, που θα σας πω τώρα μάλλον, ότι ανεξαρτήτως του αποτελέσματος που θα δούμε, ούτε για μια στιγμή να μην πιστέψετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Μπορείτε, μια χαρά, μπορείτε. Αρκεί βεβαίως να το πάρετε απόφαση μέσα σας και να κάνετε και την προσπάθειά σας. Σίγουρα θα είναι κάτι δύσκολο, αλλά όχι αδύνατο. Μάλιστα, υπομονή κάνετε πάντως, υπομονή έχετε, βλέπω εδώ ατέλειωτη υπομονή και κάτι περιμένετε. Περιμένετε έναν βασιλιά πεντάκτηνο. Ίσως. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό. Και εδώ έχουμε το ζώδιο του Τοξότη. Μάλιστα. 3 στα 3. Έχουμε και ζώδια. Λοιπόν, έχουμε εδώ τον πιο σταθερό από όλους τους βασιλιάδες. Άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους του. Και επίσης ένα χαρακτηριστικό πολύ έντονο σε αυτό το βασιλιά, εκτός από το πείσμα του, πάρα πολύ πεισματάρης, ο πιο πεισματάρης από όλους τους βασιλιάδες. Εκτός λοιπόν από αυτά, είναι και ότι πιο εύκολο είναι να τον κάνεις να σε ερωτευτεί, να σε θέλει, παρά να τον διώξεις. Δεν φεύγει με τίποτα. Ακόμα και χωρισμένοι να είστε, μπορεί να θεωρεί ότι είστε μαζί. Για να δούμε. Προς το παρόν εξομολογήσεις δεν έχουμε, καλά στις πρώτες ενέργειες είμαστε ακόμα. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, νομίζω έχουμε και κάτι εξομολογήσεις εδώ. Λοιπόν, έχει πληγές πολλές αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε. Θα μου πείτε τι φταίτε εσείς και έχετε απόλυτο δίκιο. Φυσικά και δεν φταίτε απολύτως τίποτα. Φυσικά και ο καθένας από εμάς πρέπει να αναγνωρίζει τις πληγές του και να προσπαθεί να τις θεραπεύει και όχι να τις μεταφέρει στους άλλους ανθρώπους, σε όποιον κάνει σχέση μαζί.
Έχει πολλές πληγές, είναι πιθανόν να έχει παγώσει και το συναίσθημα, έχει παγώσει την καρδιά του ή της για να μην πληγώνονται και πονούν και στεναχωριούνται κλπ. Παρόλα αυτά να ξέρετε ότι υπάρχει ζήλια, υπάρχει ανταγωνισμός και υπάρχει και μία πρόθεση και υπάρχει και πρόθεση για να είστε και πάλι μαζί. Αλλά επειδή έχουμε πάλι πεντάκτηνα, έχουμε εδώ τον υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, έχουμε βγάλει και τα 3 ζώδια, στο άνοιγμά σας και τα 3 ζώδια της Γης. Είδαμε Ευώκερο, είδαμε Ταύρο και τώρα έχουμε και Παρθένο εδώ. Θα είναι πάρα πολύ αργές οι όποιες εξελίξεις, εκτός αν δούμε κάτι άλλο σε λίγο. Σίγουρα ο άνθρωπος αυτός θέλει πάρα πολύ έντονα να αποκατασταθεί, αν μη τι άλλο, η μεταξύ σας επικοινωνία. Γιατί τρώγεται μέσα του ή μέσα της, έτσι, δεν έχουν ηρεμία, δεν είναι ότι πάγωσε την καρδιά του ή πάγωσε την καρδιά της και όλα τελείωσαν, καθόλου δεν έχει γίνει έτσι. Μέσα τους δουλεύει όλο αυτό και ανταγωνισμός και που είστε και με ποιον είστε και που πάτε και τι κάνετε σίγουρα. Απλώς επειδή ακριβώς έχουμε πεντάκτηνα, έχουμε πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Όλα πάνε πίσω δηλαδή και σιγά, αλλά η πρόθεση είναι ξεκάθαρη ότι υπάρχει επιθυμία τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, έτσι, να αποκατασταθεί η επικοινωνία μεταξύ σας. Μάλιστα, πέσανε εδώ οι 2 καρτούλες και νομίζω μας δίνουν σημαντικές πληροφορίες. Είναι πιθανό ανάμεσά σας να υπάρχει μία γυναίκα και μία λεπού. Μπορεί να είναι και το ίδιο πρόσωπο φυσικά, εννοείται. Εδώ αυτό ήθελε να στείλει ως μήνυμα η κυρία Λένορμαν και ξέρετε, να το και το... Δεν πρόλαβα σήμερα να πέσαν οι κάρτες μόνες, οι δικές σας μόνες τους. Λοιπόν, και εδώ έχουμε σύντομα μια πολύ... Κάτι θα αλλάξει, κάτι θα κινηθεί, κάτι θα αλλάξει ταχύτητες, έτσι, από εκεί που υπήρχε η απόλυτη πιθανότητα, έτσι, αδράνεια. Το θέμα είναι λοιπόν εδώ ότι δεν είναι κατά ανάγκη ότι μπορεί να είναι κάτι ερωτικό, έτσι. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μπορεί οτιδήποτε. Στην Ελλάδα ζούμε. Και η πατρική οικογένεια παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, ακόμα και στους μεγάλους ανθρώπους. Λοιπόν, κάτι όμως θα μάθετε ή κάτι έτσι, μπορεί να πάρετε και ένα δώρο, μία πρόσκληση, κάτι θα κινηθεί. Τώρα δεν ξέρω αν είναι από την άλλη πλευρά, θα το δούμε. Μπορεί να είναι κάτι προσωπικά για εσάς και να μην έχει σχέση άλλη πλευρά. Ορίστε. Ξεκάθαρο ήτανε βέβαια με τις κάρτες που έχω ήδη ανοίξει. Ωραία, τώρα έχουμε και άλλο βασιλιά εδώ, έχουμε και το βασιλιά των ράβδων. Ωραία, πάρα πολύ ωραία εξέλιξη έχουμε. Θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα για να έτσι διευκρινιστική, για να δω τι θα γίνει τελικά. Γιατί μέχρι στιγμής πάει πάρα πολύ καλά στην εξέλιξη. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει όπως η ροή του ανοίγματος. Πολύ. Είπα μία, ανοίγω εγώ. Ωραία. Ανοίγω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Φυσικά εννοείται ότι αν... δεν φαίνονται και πολύ καλά οι καρτούλες, Λοιπόν, εννοείται ότι... Εντάξει, τώρα φαίνονται πιο καλά. Ο τρελός εδώ, δηλαδή, η τελευταία μας κάρτα, η καταληκτική μας κάρτα. Ότι αν τολμούσε να σας εξομολογηθεί κάτι, είναι ότι σας σκέφτεται διαρκώς, ότι σκέφτεται αν είστε με κάποιον, με κάποιαν, τι γίνεται μεταξύ σας κλπ. Μπορεί να σας έλεγε ότι υπάρχει και μία γυναίκα λεπού, δεν αποκλείεται να σας το έλεγε και αυτό, ότι δεν σας έχει ξεχάσει καθόλου,
ότι έχει την ελπίδα και την πίστη ότι θα καταφέρετε παρόλες τις αντιξοότητες που φαίνεται ότι υπάρχουν από την άλλη πλευρά, έτσι, γιατί είναι ξεκάθαρο ότι εδώ έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα, είναι ξεκάθαρο ότι η άλλη πλευρά έχει πολλά θέματα και το ζώδιο του Καρκίνου έχουμε εδώ, πολλές έτσι, πράγματα που τον ή την κρατούν πίσω, υποχρεώσεις, πιθανότατα, κάτι, σίγουρα. Παρόλα αυτά, φαίνεται ότι παίρνει πολύ σημαντικές αποφάσεις αυτός ο άνθρωπος και θα βρει τον τρόπο να επιστρέψει κοντά σας και να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Τουλάχιστον αυτό θα σας προτείνει. Τώρα αν θα το κάνετε ή όχι είναι και σε εσάς φυσικά, έτσι, στη σχέση είμαστε πάντα δύο, δεν αποφασίζει ένας, αλλά εδώ έχουμε πραγματικά μία εξομολόγηση, μπορεί να μην έχουμε κατευθείαν μια κάρτα που να δηλώνει «Σ' αγαπάω», αλλά το σε σκέφτομαι, το σε ζηλεύω, αυτά όλα, έχω μέσα μου την ελπίδα η οποία δεν σβήνει ποτέ και την πίστη ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε να είμαστε και πάλι μαζί. Όλα αυτά, λοιπόν, θα σας έλεγε, αν τολμούσε, που μπορεί να τολμήσει. Αυτό τουλάχιστον μας δείχνουν οι κάρτες και με πολύ δυναμικές κάρτες επίσης, έτσι. Δηλαδή κάποιοι που μπορεί να έχετε και χιλιομετρική απόσταση, μπορεί να έρθει αυτός ο άνθρωπος να σας συναντήσει. Οπότε, μια χαρά είστε, όσοι το θέλετε βέβαια, εννοείται. Όσοι το επιθυμείτε, είστε πάρα πολύ καλά και έχετε κάτι να περιμένετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε πόσο θα σου έλεγε αν είχε το θάρρος. Πάμε να δούμε εδώ εξομολογήσεις, πάμε. Τι γίνεται εδώ, παιδιά, τι ωραία κάρτα που έχετε. Κάρτα βάσης είναι βεβαίως, είναι δική σας κάρτα και δείχνει ότι κάποιοι από εσάς είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι. Τι ωραία. Από τις πιο όμορφες απεικονίσεις του Άσου Κούπα, θεωρώ, σε αυτές τις κάρτες. Εδώ πάμε αλλού, τελείως αλλού όμως, άλλες ενέργειες, εδώ όχι τόσο ωραίες, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ, γιατί υπάρχει κάποιος ο οποίος είστε ερωτευμένες και δεν έχετε ανταπόκριση από την άλλη πλευρά, υπάρχει μια διαφορία, υπάρχει μια περίεργη κατάσταση. Νάτι και η δικαιοσύνη εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Πιστεύω ότι κάποιοι, έτσι, πιθανότατα, τώρα βγάζουμε ένα σενάριο εδώ, με τις 3 καρτούλες που έχουμε, ήσασταν πάρα πολύ ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο, ο οποίος δεν σας πρόσφερε αντίστοιχη συναισθηματική κάλυψη. Και αυτό όλο σας, έτσι, μπορεί να κάνετε την προσπάθειά σας ξανά και όλο αυτό έτσι να σας έχει οδηγήσει στο ότι επιθυμείτε πάρα πολύ να δικαιωθείτε και ότι πραγματικά θα θέλατε να έρθει, να σταθεί απέναντί σας και να σας εξομολογηθεί όσα εσείς θέλετε να σας εξομολογηθεί. Πάμε να το δούμε όμως αν θα γίνει. Λοιπόν, έχουμε πολλά εδώ να σας πω, πολλές εξομολογήσεις θα σας έκανε. Θα σας έλεγε καταρχάς ότι συγγνώμη που είμαι τόσο πολύ αδύναμος, συγγνώμη που δεν μπορώ να διαχειριστώ
καμία κατάσταση. Συγγνώμη που σε έμπλεξα σε αυτή την ιστορία, αλλά ερωτεύτηκα πάρα πολύ. Πάρα πολύ και παρασύρθηκα. Ερωτεύτηκα και παρασύρθηκα. Σε αγαπάω λοιπόν, σε ερωτεύτηκα πάρα πολύ και δεν μπορούσα να σου αντισταθώ. Και σε παρέσυρα σε μια ιστορία. Αλλά υπάρχει μια άλλη γυναίκα στην υπόθεση, η οποία είναι και πάρα πολύ αυστηρή, πάρα πολύ αυστηρή. Και συνειδητοποιώ, αυστηρή και εντάξει, οκ. Και πώς να το πω, και ακίνητος φρουρός, παρακολουθεί τα πάντα. Τα πάντα, τα πάντα, τα πάντα. Αλλά αναγνωρίζω ότι μου έδωσες πολλά και εγώ δεν σου έδωσα αντίστοιχα. Οκ. Για να δούμε. Εντάξει, εδώ έχουμε μία πολύ βαθιά εξομολόγηση. Πραγματικά όμως, πραγματικά. Και η έννοια της αδικίας είναι και πολύ έντονη. Εκτός από το συναίσθημα, εκτός από το σε ερωτεύτηκα, εκτός από όλα τα υπόλοιπα. Έχουμε και το θέμα της αδικίας πολύ έντονο στο άνοιγμα αυτό. Έτσι, γιατί έχουμε σπαθιά, έχουμε τη μία κάρτα η οποία δηλώνει αυτό, το συνειδητοποιώ ότι μπορεί να έχει γίνει ή να έχω κάνει εγώ να έχω αδικήσει κάποιον άνθρωπο. Και φυσικά πάντοτε τα σπαθιά έχουν να κάνουν με το λόγο, με τη λογική, με την ειλικρίνεια, με όλα αυτά. Και παιδιά πιθανότατα να υπάρχουν εδώ και ή παιδιά ή ένας άνθρωπος που είναι επιπόλαιος. Και η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, μπορώ να το αντιληφθώ το επιπόλαιος, η αλήθεια να λέγεται. Τώρα δεν ξέρω αν έχετε κοινούς φίλους ή έχει κάποιον ή κάποιαν, έτσι, κολλητό ή κολλητή και δηλώνει την αγάπη. Παιδιά, το συναίσθημα είναι αδιαπραγμάτευτο. Αδιαπραγμάτευτο όμως. Οκ. Μοναξιά. Είμαι μόνος μου χωρίς εσένα ή μόνη μου για τους κυρίους της παρέας μας. Νάτι και η Βασίλισσα Πεντάκτηνο εδώ. Παιδιά, έχουμε μαζέψει αρκετά ζώδια. Έχουμε εδώ, είναι ο ερημίτης ζώδιο της Παρθένου. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Εγώκερο. Έχουμε το ζώδιο των Διδήμων. Έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Ένας πανικός γίνεται εδώ από ζώδια. Και Βασίλισσα Κούπα. Λοιπόν, αν είχε το θάρρος, γιατί δεν το βλέπω εδώ, προς το παρόν τουλάχιστον, αν είχε το θάρρος, θα σας έλεγε πόσο μα πόσο πολύ σ' αγαπάει. Σας αγαπάει, σ' αγαπάει, χαμός γίνεται. Χαμός δηλαδή πραγματικά. Η μοναξιά είναι απέραντη μοναξιά που νιώθει. Αναπολύει πιστεύω έτσι, αναπολύει όλες τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί, πιθανότατα και από εκείνα αντλεί και δύναμη, και αυτό το κάνουμε πολλές φορές στη ζωή μας, όταν περνάμε δύσκολα αντλούμε δύναμη από τις αναμνήσεις μας και εκεί είναι βεβαίως που τα ωραιοποιούμε κιόλας σε ένα μεγάλο βαθμό. Πολύ έντονο παιδιά εδώ, πολύ έντονο, πολύ αγάπη,
Πολύ, πολύ. Όλα στο πολύ. Ας ανοίξουμε άλλη μια τελευταία καρτούλα να δούμε, θα βρει ποτέ το θάρρος να σας τα πει όλα αυτά ή μόνο εγώ θα σας τα πω. Και ζηλεύει. Πολύς ανταγωνισμός ρε παιδιά, πολύς ανταγωνισμός. Ψάχνει, περιμένει έναν απομηχανής Θεό να λύσει τα θέματα. Δεν βλέπω τελικά να παίρνει τη μεγάλη απόφαση, να βρίσκει το θάρρος να σας πει ότι ξέρεις όλα αυτά που έχουμε δει. Γιατί πραγματικά έχουμε δει πολλά τα οποία πολύ βαθιές συνειδητοποιήσεις, οι οποίες ξεκάθαρα δηλώνουν και το ότι έχει μετανιώσει πιθανότατα και για τον τρόπο που έχει φερθεί και για οτιδήποτε άλλο. Και το συναίσθημα είπαμε πάρα πολύ ψηλά, αλλά και ζήλια, ναι, που είναι, τι κάνει, με ποιον είναι, πώς περνάει, όλα αυτά σίγουρα. Μοναξιά και ευτυχώς που υπάρχει και αυτός ο καλός φίλος ή αυτή η καλή φίλη, τουλάχιστον να μοιράζεται κάποια πράγματα και να πορεύεται στη ζωή, γιατί δεν βλέπω να γίνεται τίποτα ουσιαστικό έτσι να αλλάξει κάτι μεταξύ σας, αλλά και ούτε και να βρίσκει το θάρρος να σας πει ότι είσαι εσύ η βασίλισσα της καρδιάς του ή ο βασιλιάς της καρδιάς της, για τους κυρίους της παρέας μας. Εντάξει, μη μου πείτε τώρα ότι έχετε και παράπονο, τέτοια συνειδητοποίηση, πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τη δική σας εξομολόγηση. Τι χαμός θα γίνει εδώ και σε εσάς. Για να δούμε. Θέλετε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Πολύ μεγάλη αλλαγή. Να γυρίσει ο τροχός, αυτό θέλετε. Γι' αυτό λέμε για πολύ μεγάλη αλλαγή. Τι έγινε τώρα, όλο μεγάλη αρκάνα, θα ανοίγουμε σε εσάς. Παιδιά, εδώ η κάρτα μιλά και για έρωτα, αλλά κυρίως μιλά για ηθικά διλήμματα, για επιλογές. Και εδώ έχουμε και έναν βασιλιά σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του υδροχόου. Είναι πολύ αυστηρός αυτός ο βασιλιάς, έτσι. Τα σπαθιά πάντα έχουν μία ψυχρότητα, μία αυστηρότητα, τα έχουμε όλα αυτά σίγουρα και πολύ έντονα. Έχουν όμως, είναι δίκαιοι, έτσι. Στη θετική τους τουλάχιστον μορφή. Για να τα λέμε και αυτά. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Εσείς έχετε το πιο περίεργο άνοιγμα, δηλαδή περίεργο, τέλος πάντων, εννοώ δηλαδή ότι δεν βλέπω προς το παρόν καμία δήλωση, καμία πρόθεση να εξομολογηθεί κάτι. Προς το παρόν. Λοιπόν, έχω πολλές ενδείξεις εδώ ότι έχουμε να κάνουμε ηθικά διλήμματα με μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις, έτσι, έχω πολλές ενδείξεις. Επίσης κάποιοι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι μία σχέση δύσκολη που ήθελε πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και από τις δύο πλευρές, δεν έχετε καμία επικοινωνία αυτή τη στιγμή και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Κάποιοι μπορεί να έχετε μεταξύ σας και χιλιομετρική απόσταση. Τώρα, όμως, η τελευταία κάρτα μας αφήνει κάποιες ελπίδες.
Μεγάλη αρκάνα, η κρίση είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες μεγάλης αρκάνας του Ταρό και η καρμικότητά της έγκυται στο ότι μας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθούμε και να διορθώσουμε λάθη του παρελθόντος που έχουμε κάνει είτε απέναντι στον εαυτό μας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Εδώ λοιπόν μπορεί να έχουμε μία συνειδητοποίηση ότι δεν σας έχει φερθεί καλά και να θέλει να ζητήσει συγγνώμη. Το οποίο θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να γίνει κιόλας. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Πραγματικά, έτσι, η δική σας ιστορία είναι με έναν δύσκολο άνθρωπο. Δύσκολος άνθρωπος, μη ισορροπημένη σχέση σε κάθε περίπτωση και ένας άνθρωπος πιθανότατα που δεν εκφράζει το συναίσθημά του. Διότι ανοίγω τις κάρτες τη μία μετά την άλλη και πραγματικά εκτός από μία κάρτα που άνοιξα τώρα η οποία μπορεί να δηλώνει ένα συναίσθημα, ένα νιάξιμο, όλες οι υπόλοιπες έχουν μία ψυχρότητα, δεν έχουν συναίσθημα εν πάση περιπτώσει. Οκ, εντάξει, επιτέλους, αφού είδαμε έστω μία να μας λέει νιάξιμο, ότι σε νοιάζομαι, σε σκέφτομαι, εδώ δεν το παίρνω πίσω την ερμηνεία που είπα ότι μπορεί να σκέφτεται έτσι, να σκέφτεται ότι σας έχει αδικήσει και να θέλει να ζητήσει συγγνώμη, αλλά... Λοιπόν, μπορεί να έχει μια πολύ ψηλή θέση, εργασιακά το εννοώ, και να μην μπορεί να πάρει το ρίσκο γιατί έχουμε ξανά και ξανά, όπως σας είπα, εδώ κυρίως με οδηγεί το άνοιγμα ότι έχουμε να κάνουμε παράλληλη σχέση. Εντάξει, που βεβαίως ναι, το καταλαβαίνω και το καταλαβαίνετε κι εσείς, ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες, υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια, είναι ένας άνθρωπος που χρειάζεται πολλές φορές στη ζωή του ή στη ζωή της να υποδίονται, έτσι να φοράνε μάσκα δηλαδή. Ρίσκο ήταν αυτή η ιστορία ανάμεσά σας. Προφανώς γι' αυτό υπάρχει και αυτό το παγωμένο συναίσθημα, προφανώς γι' αυτό. Νομίζω ότι αιτιολογείται πάρα πολύ. Δεύτερη φορά. Ανοίξαμε την κρίση. Όπα, τι λέτε τώρα. Λέτε να γίνει αυτή η μεγάλη τεράστια ανατροπή. Εντάξει, με στείλανε αδιάβαστοι οι κάρτες. Υπό τη σκούπα. Φυσικά, εννοείται, όλες οι κάρτες στην Ταρό έχουν θετικές και αρνητικές ερμηνείες. Και γι' αυτό θα ζητήσω διευκρίνηση έτσι κι αλλιώς. Και γι' αυτό είναι και ένας από τους λόγους που δεν διαβάζονται στραμμένες κάρτες. Τι νόημα έχει. Ανάλογα τι έχει πέσει δεξιά-αριστερά, αποφασίζουμε πώς θα ερμηνεύσουμε. Λοιπόν, βγάλαμε και την κάρτα της απιστίας και της προδοσίας και των ψεμάτων κλπ. Δεν το αποκλείω να σας έχει πει και ψέματα, και αυτό δυστυχώς μέσα στο παιχνίδι είναι, αλλά για να εμφανιστεί δύο φορές η κάρτα της κρίσης, το θεωρώ πραγματικά ότι το πιστεύω δηλαδή ότι έχει μετανιώσει και θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη και δεν αποκλείεται καθόλου να έχετε, δεν ξέρω, ένα μήνυμα, ένα τηλεφώνημα, κάτι από την άλλη πλευρά. Θα ζητήσω, όπως σας είπα, διευκρίνηση σίγουρα για να δούμε αν όντως θα γίνει αυτό, γιατί μπορεί όλα να μείνουν στις σκέψεις. Είναι κάτι που γίνεται πολύ συχνά, όπως και να το κάνουμε.
Και όμως εδώ έχουμε το καινούριο ξεκίνημα με πολύ πολύ αργά βήματα. Οκ. Το θεωρώ λοιπόν πάρα πολύ πιθανό, πραγματικά. Πάλι αυτός. Ο ερημίτης έμαθε ότι τον αγαπάω, το κατάλαβε και εμφανίζεται συχνά. Λοιπόν, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Αυτά. Τώρα, αυτός ο άνθρωπος, έτσι, που με τις κάρτες που έχω μέχρι στιγμής, βλέπω ότι τουλάχιστον επαγγελματικά είναι δυνατός, είναι ή δυνατή, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει μεγάλη, αλλά υπάρχουν άλλα θέματα, έτσι, μπορεί να είναι σε γάμο ή μπορεί, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας που να κάνει αυτή τη σχέση, πιθανότατα μη κοινωνικά αποδεκτή. Όμως, εδώ φαίνεται ότι νιώθηκε πάρα πολύ μεγάλη μοναξιά, ότι θέλει πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας, με πολύ αργά βήματα όμως, έτσι, πολύ αργά, δηλαδή αυτό για να γίνει, παίξε μου και γλίστρισα που λέμε, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, σημαντικό είναι ότι υπάρχει συναίσθημα, εδώ μας φανερώνεται και το συναίσθημα, επιτέλους, έτσι, ότι είναι ερωτευμένος μαζί σας αυτός ο άνθρωπος και ότι νιώθει πάρα πολύ μόνος. Εντάξει, επί της ουσίας έχει απαντηθεί στο 100% το σημερινό μας θέμα. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Είναι μια κάρτα έτσι που δηλώνει ότι μετανιώνει για πάρα πολλά, ότι δεν το έχει αποδεχτεί, είναι στη σκέψη του, είστε στη σκέψη του πάρα πολύ έντονα, ή της, πάρα πολύ έντονα. Δεν έχει αποδεχτεί το γεγονός του ότι δεν είστε μαζί. Παρόλα αυτά, εδώ έχουμε μια κάρτα που εστιάζει στο παρελθόν, στο τι έγινε δηλαδή, στις ενοχές και επίσης στο τι καλά που θα ήταν να μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω. Δεν έχει δράση δηλαδή, καταλάβατε, εξέλιξη, αυτό θέλω να πω. Ότι έχει εστίαση στο παρελθόν, εστίαση στην ενοχή, εστίαση στο εκείνο, αλλά δεν έχει δράση γιατί ο χρόνος πίσω δεν γυρίζει. Αν κάποιος θέλει να κάνει κάτι, να διορθώσει κάτι, θα πρέπει να το κάνει στο τώρα. Άρα, όλα αυτά τα πάρα πολλά που σας είπα θα ήθελε να σας εξομολογηθεί, προς το παρόν δεν φαίνεται να το κάνει, έτσι. Μπορεί μια επόμενη φορά να κάνουμε ένα άλλο άνοιγμα και να δούμε ότι, έτσι, γιατί τι να κάνουμε, κούπες έχουμε εδώ, τελική κάρτα και εδώ έχουμε βέβαια τον υπότη κούπα, ροή, αλλάζει. Το συναίσθημα δεν είναι σταθερό, καθώς αλλάζουν οι σκέψεις των ανθρώπων και πολλά άλλα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.